Hi guys, είμαι ο Kies Killer. Λοιπόν, και σήμερα θα παίξουμε Far Cry 3. Θα συνεχίσουμε εκεί που είχαμε μείνει την προηγούμενη φορά. Όχι, είμαστε με οπλάκι. Γιατί είμαστε με οπλάκι? Τέσπα. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, είχα καιρό να παίξω τέτοιο, είχα καιρό να παίξω Far Cry, γιατί την τελευταία φορά που είχα παίξει τους είχα σκοτώσει όλους, αυτούς εδώ πέρα, τους είχα σκοτώσει όλους. Δεν είχε ανέβει το βίντεο, sorry. Τους είχα σκοτώσει όλους αυτούς και... Τους είχα σκοτώσει όλους και έπρεπε να σκοτώσω τον τελευταίο. Και κάπου με πετυχεί... και πώς το λένε, και τους είχα σκοτώσει όλους και στο τέλος έπρεπε να σκοτώσω τον τελευταίο με μαχαιράκι. Και δεν το σκότωσα με μαχαιράκι και έπρεπε να το ξαναπεράσω από την αρχή πάλι και νευρίασα πάρα πολύ. Ναι, τώρα όμως θα πεθάνω. Δεν τα θυμάμαι όλα πάρα πολύ καλά. Oh fuck. Τέσπα, πώς το λένε, θα ανέβαζα League of Legends, απλώς υπήρχε πρόβλημα γιατί... Γιατί έχω ξεχάσει τον κωδικό του account μου του 26 και έχω ανοίξει καινούριο. Sorry που δεν μιλάω, απλώς προσπαθώ να τους σκοτώσω και με το πλάκι δεν είναι τόσο εύκολο. Λοιπόν, θα πάμε με μαχαιράκι και δεν παίζει αυτό το πράγμα. Και λοιπόν, νευρίασα και πολύ, έχω νευριάσει και πάρα πολύ με το τέτοιο, με το... Έχω νευριάσει και πάρα πολύ με το... Πες το. Και με το League of Legends, γιατί έχω ξεχάσει τον κωδικό και δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό, μου σπέβει πολύ τα νεύρα. Γιατί η βλακία είναι ότι πρέπει να το ξαναρχίσω από την αρχή. Τέσπα, πώς το λένε, δεν πειράζει, το έχω ξαναργήσει με την αρχή. Πιο πολύ τώρα παίζω με Z. Δεν έχει καμιά σχέση αυτό. Εκατό σφαίρες για να τον πετύχω, ρε. Κοίτα εδώ, γαμό. Shit, I need help. Ευτυχώς. Ναι, τελείωσα από αυτή τη βλακεία πλέον. Την πέρασα αυτή τη βλακεία, Τέσπα. Κάτσε να το σκοτώσω και αυτούς. Πάει αυτός. Shit. Είμαι μαλάκας. Ναι. Sorry για τη βριτσιά, αλλά ναι, πέθανα. Αν με ξαναβγάλει από την αρχή θα νευριάσω, έχω πεθάνει ήδη 2 φορές. Όχι, εντάξει, δεν με βγάζει από την αρχή. Χρειαζόμαστε health. Βάλω άλλη μία. Ωραία, και τι έλεγα? Έλεγα ότι μου έχει σπάσει πολύ τα νεύρα το LOL, γιατί πρέπει να το ξαναρχίσω από την αρχή. Αναγκαστικά όμως θα το ξαναρχίσω.
Ναι, αυτό. Οκ. Equipped. Βάλτε εκεί. Equipped. Accept. Ναι ρε, ναι. Ωραία. Τι άλλο ήθελα να πω. Είχα καιρό να παίξω Far Cry, γιατί νόμιζα ότι το είχα διαγράψει, γιατί μου τρώει πολύ χώρο και δεν έπαιζα και πολύ, αλλά λέω κάτσα να δω, μπορώ να παίξω, και τελικά ναι, μπορούσα, δηλαδή δεν το είχα διαγράψει. Τέσπα, δεν πειράζει. Ανεβάζουμε τώρα. Λοιπόν, για να μην περίμενε να δούμε πού πάμε. Μάλλον πάμε εδώ. Yes. Και πώς το λένε, για να μην σας λέω ότι θα παίξω League of Legends, Minecraft, Minecraft, ό,τι να είναι, θα σας πω ότι το επόμενο βίντεο θα είναι μάλλον το επόμενο Σαββατοκυριακό. Μπορεί και μέσα την επόμενη εβδομάδα, πέμπτη θα φύγω μάλλον. Οπότε θα κάνω ένα βίντεο και θα το ανεβάσω και θα το ανεβάσω ενώ λείπω, μάλλον. Αν φύγω, αν δεν φύγω θα ανεβούν κανονικά. Τέσπα, ήθελα να πω επίσης ότι σκέφτομαι να κάνω ένα τέτοιο. Σκέφτομαι να κάνω ένα Q&A. Αλλά θέλω να μου στείλετε και ερωτήσεις. Αν δεν μου στείλετε ερωτήσεις όπως είχε γίνει την προηγούμενη φορά, δεν θα κάνω πάλι Q&A. Οπότε στείλτε μου ερωτήσεις για να κάνουμε και Q&A. Δεν το θέλουμε αυτό να μπλεκτούμε εδώ πέρα. Ωραία. Γι' αυτό σας λέω, στείλτε, κάντε μου ερωτήσεις. Δική μου είναι αυτή. Κάντε μου ερωτήσεις για να ξέρω κι εγώ τι θα κάνω. Να κάνω κι εγώ ερωτήσεις, να κάνω εγώ το Q&A και αυτά. Αλλά θέλω σοβαρές ερωτήσεις. Ας πούμε, για παράδειγμα, μην μου πείτε τέσπα, μην μου λέτε μαλακίες και τέτοια και δεν μπορώ να τα κάνω. Αυτό. Γιατί αλλιώς αν δεν μου κάνετε καλές ερωτήσεις δεν θα το κάνω. Οπότε κάντε μου καλές ερωτήσεις για να μπορούμε να κάνω κι εγώ ένα Q&A, να ανεβάσω κι άλλο βίντεο. Και αν μου κάνετε τις ερωτήσεις και κάνω τελικά το Q&A, θα κάνω και 2 βίντεο το άλλο Σαββατοκύριακο. Θα ανεβαίνουν 2 βίντεο αυτή την εβδομάδα, το περιθώριο που θα λείπω. Μάλλον. Τι άλλο ήθελα να πω. Ναι, τώρα που το σκέφτομαι μπορεί να ανεβάσω ένα πριν φύγω και ένα αφού φύγω. Τέσπα. Κάτσε να δούμε τώρα πού ακριβώς πρέπει να πάμε. Fuck, μην με κυνηγήσουν. Ωραία. Μην μου πεις είναι το ίδιο πάλι. Όχι. Κάτσε, περιμένετε, sorry που δεν πολύ μιλάω, αλλά πρέπει να βρω πού είναι αυτή η βλακεία. Πρέπει να είναι αυτό. Όχι, δεν είναι αυτό. Λοιπόν, τέσπα, δεν πειράζει, θα το βρούμε. Μην ανησυχείτε. Δεν είμαι στο map, είμαι εκτός map από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, είμαι εκτός map εδώ και πολλή ώρα και πρέπει να φτάσουμε εδώ πέρα. Έχουμε ακόμα πολύ δρόμο. Ωραία. Επίσης, όχι, δεν έχω κάτι άλλο επίσης να πω. Θέλω να κάνω και κάποια στιγμή ένα Warface, αλλά προσπαθώ να πείσω τα παιδιά, δηλαδή τον F, τον DSG,
Ο TXG δεν πολύ ανεβάζει τώρα βίντεο. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω αν θα συνεχίσει ή όχι. Τους έχω και από κάτω, οπότε θα μπορέσετε να τους βρείτε. Θα τους έχω στα σχόλια, οπότε θα μπορέσετε να τους βρείτε μάλλον. Καλά, τέσπα, και αν δεν τους έχω, θα τους βρείτε στο κανάλι μου. Αν ψάξετε λίγο και άλλα κανάλια που έχω, θα τα βρείτε. Εντάξει, πάμε να φύγουμε από εδώ καλύτερα. Shit, βλακεία, έκανα. Τι είμαι ρε. Ναι, εντάξει, τώρα την έκατσα. Έλα μωρή μαλακία. Τέσπα, πέθανα πάλι, δεν πειράζει. Έχω καιρό να παίξω, οπότε δεν τα θυμάμαι και πολύ καλά. Δεν μπορώ να οδηγήσω καλά, δεν βολεύει. Δεν βολεύει αυτή η βλακεία. Τέσπα, με ξαναπήγε από εδώ τώρα. Πρέπει να πάω πάλι εκεί πέρα. Όπου θα πάω κατευθείαν τώρα. Κάτσε, γιατί ήρθα πάλι από... Γαμό, κάνω κύκλους. Τέσπα, σας είπα για το Q&A. Τι θέλω ακριβώς. Τι ερωτήσεις θέλω. Θέλω καλές, δεν θέλω να μου κάνετε βλακίες ερωτήσεις και τέτοια. Βλακίες με τον όρο να μην μπορώ να τις κάνω. Να μην μπορώ να απαντήσω. Επίσης, σας είπα για το βίντεο, σας είπα για την εβδομάδα αυτή την περίεργη. Είναι περίεργη εβδομάδα, τέσπα. Θα προσπαθήσουμε να γίνουν όλα. Καλύτερα να πάμε από εκεί ρε, βαριέμαι να... Λοιπόν, το βίντεο θα κάνουμε άλλη μια αποστολή από ό,τι κατάλαβα, γιατί... Όχι από ό,τι κατάλαβα, δεν έχω πολύ χρόνο, πρέπει να βγω κιόλας γιατί πρέπει να φύγω. Απλό... Εντάξει. Γιατί δεν έχω και πάρα πολύ ώρα, γιατί πρέπει να φύγω, πρέπει να πάω σε κάποια δουλειά. Προς στιγμής, ένα λεπτό. Όχι, όχι, θέλουμε ακόμα. Τι άλλο. Α, ναι, σας έλεγα για το Warface. Περιμένω Warface να κάνω με τα παιδιά. Ναι, FDSG, συναισθήση, δεν θυμάμαι αν παίζει. Λοιπόν, σκότωσα αυτούς εδώ που μου επιτέθηκαν. Νομίζω το είδατε. Oh shit. Τώρα θα με φάνε. Ωραία, πούστη. Την έκατσα άγρια τώρα. Πω, έχουμε για αυτή τη μαλακία εδώ πέρα ρε. Λοιπόν, την κάνουμε από εδώ πέρα. Oh shit, δεν μπορώ να μπω εκεί πέρα. Θα πήγαινα να τους βοήθαγα γιατί είναι δική μου. Fuck. Πω πήγα στην πλευρά τους. Λοιπόν, θα τους ξεφύγουμε τώρα από εδώ. Θα προσπαθήσουμε να τους ξεφύγουμε τώρα. Δεν είναι ό,τι και πιο εύκολο γιατί με έχουν περικυκλώσει. Α, μπορεί κατά τύχη να βγούμε και σε αυτόν εκεί το μαλάκα που πρέπει να μιλήσουμε. Wait.
Και όχι, γιατί είναι πολύ μακριά. Γαμώτο, είναι πολύ μακριά από εμάς. Αν πέσω από εδώ θα σκοτώ. Α, όχι, καλύτερα να μην πάω. Λοιπόν, θα ψάξουμε τρόπο να πάμε, αν και δεν νομίζω να υπάρξει τρόπος από εδώ που είμαστε. Γιατί πρέπει να βρούμε jet ski ή βάρκα. Τι να πω, δεν ξέρω. Αυτό εδώ δεν ξέρω τι είναι. Πρώτη φορά έρχομαι από εδώ. Λοιπόν, θα περιμένουμε αυτούς εδώ. Λοιπόν, τώρα υποτίθεται πρέπει να περιμένουμε αυτούς τους μαλάκες εδώ πέρα για να πάμε απέναντι εκεί που βλέπετε το jet ski. Λοιπόν, περιμένουμε τώρα 2 λεπτά. Ούτε 2, θα μπω σε 2 λεπτά. Θα τους επιτεθούμε σε 2 λεπτά. Πώς το λένε. Επίσης πρέπει να κάνουμε και κάτι άλλο. Εκεί στο Q&A θέλω να μου στείλετε κάτι. Θέλω να μου στείλετε αν συμφωνείτε να κάνω το Lemon Challenge. Λοιπόν, πώς το λένε, εντάξει. Συνεχίζουμε εδώ πέρα, αυτοί εδώ δεν παίζει να φύγαν. Οπότε θα μπούμε εμείς τώρα. Λοιπόν, κάτσε να πάρουμε τα λεφτά τους. Τα λεφτάκια τους. Γιατί και αυτά μας χρησιμεύουν. Δεν είδαμε. Τέσπα, δεν πειράζει. Sorry, δεν ξέρω αν ακούγομαι πολύ καλά. Έχει χαλάσει. Έχει ψιλοχαλάσει το τέτοιο. Η μαλακία του μικρόφωνο μου. Τέσπα. Πώς το λένε. Θα πάμε να βρούμε αυτό το βλάκα που θέλει να μιλήσουμε. Περιμένουμε να δούμε που είναι. Πού είναι? Α, είναι πολύ πάνω ρε. Πρέπει να πάμε τόσο πάνω τώρα. Λοιπόν, θα κάνουμε αυτό και θα πρέπει να κλείσω, να κλείσω μετά. Κούρτα. Πρέπει να ξεφύγω. Πιστεύω ότι ξέφυγα. Λοιπόν, πού είναι αυτός? Μην μου πεις ότι είναι με σπηλιά. Παίζει να είναι με σπηλιά. Σίτα. Σίτα. Και πώς ανεβαίνω εγώ εκεί πάνω? Ελπίζω να μην με έχουν δει αυτοί εκεί πέρα. Δεν πρέπει να με έχουν δει. Ωραία, κάτσα πάμε από την άλλη. Ωραία, γυρνάμε αυτή εδώ τη τέτοιο. Γυρνάμε από εδώ. Άκυρο, πρέπει να γυρίσουμε.
Λοιπόν, περιμένουμε τώρα να δούμε. Όπα, κόψε εδώ. Να δούμε που πήγαν οι άλλοι. Ωραία, κατεβαίνουμε. Οπ. Εντάξει, άστο σιγά. Ωραία, ελάτε πάμε από εδώ πάνω. Ελπίζω να μην χρειάζεται να σκοτώσουμε κανέναν, ναι. Oh shit, πιστεύω ότι θα χρειαστεί να σκοτώσουμε κάποιον. Λοιπόν, Τέσπα, πάμε από εδώ τώρα και ό,τι γίνει έγινε. Κάπου σε λίγο θα μιλήσουμε σε αυτόν, πρέπει να μιλήσω σε αυτόν για να μην ξανάρχομαι, να μην, στο επόμενο βίντεο να μην έρχομαι πάλι από εδώ. Ναι, ξέρω που πάω. Μάλλον είναι να πάρουμε τα μάξι, ποιος ο λόγος να πάμε με τα πόδια. Σοβαρά τώρα. Σκουριασμένη καγκελόπορτα και το αμάξι δεν μπορεί να περάσει. Άλλες φορές γκρεμίζει κολόνες. Αυτό το πείραξε τώρα η καγκελόπορτα. Αυτή είναι η βλακεία, έχει περπάτημα εδώ. Δεν πειράζει, πάμε τώρα αφού ήρθαμε. Μιας που ήρθαμε, πάμε εδώ. Α! Δεν μου θυμίζει. Δεν μου θυμίζει. Νομίζω πως μου θυμίζει κάτι το σπίτι ή μπορεί και όχι. Ωραία. Για πάμε εδώ πέρα. Φτάσαμε λοιπόν εδώ πέρα, εδώ που έπρεπε. Φτάσαμε εδώ που έπρεπε. Τώρα πρέπει να μιλήσουμε με αυτόν τον τραχανά. Έλα, τι θέλεις να μου πεις, τι θέλεις να μου πεις, τι θέλεις να μου πεις. Νομίζω δεν έχουμε να προχωρήσουμε κάπως στο βίντεο, δεν μπορούμε να το προχωρήσουμε κάπως. Ωραία χειραψία. Σαν ναρκωμανί, σαν πρεζάκι είναι αυτός. Πρεζάκι. Πρεζάτσι. Θες να σου φέρω καμιά σύριγγε. Έλα αγόρι μου, έλα, τελείωνε ρε, τελείωνε. 100 ώρες ρε φίλε, 100 ώρες. Μη μου σπάς τα νεύρα. Τι πρέπει να κάνω τώρα. Τώρα, μήπως πρέπει να μπω μέσα. Θα πρέπει μάλλον να μπω μέσα. Μήπως είναι η καινούρια μου μαλακή αυτή. Λες να είναι το καινούριο μου σπίτι. Μάλλον το καινούριο μου σπίτι θα είναι. Πρέπει να πάω πάνω. Μωρόμεστη. Αρρωστούλα είναι ρε. Δώστε κάνα φαρμακάκι. Τι είναι αυτό ρε, τι μου δίνεις, γλυκό μου δίνεις, δεν θέλω. Σοβαρά τώρα. Μη μου μιλάς σοβαρά. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό ρε. Να μην δούμε τι είναι. Με κοιτάς εμένα έτσι, με κοιτάς έτσι. Λοιπόν, δεν ξέρουμε τι είναι αυτό που μας δίνει, που μας έδωσε αυτός.
Κάτι πρέπει να είναι. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Έλα. Τι είναι αυτό ρε δονητές? Α, όχι, μανιτάρια είναι. Τι είναι? Mushrooms in the deep. Τώρα πρέπει να πάω αλλού τώρα, σοβαρά. Seriously. Για δούμε map. Να μπορούσαμε να πάμε έτσι. Τι με τα πόδια πρέπει να πάω? Πού πρέπει να πάω τώρα ρε? Seriously. Τι λέει το πρεζάκι? Μη μου πει θέλει... Βουτιά! Ναι, θέλει να... Oh, shit. Α, εντάξει. Νόμιζα ότι θα πέθαινα. Βουτιές του αρέσει να κάνει αυτό συνέχεια. Σκαρφαλώνει τώρα από κάτι δεντράκια. Τι μάγκας που είναι αυτός ο τύπος. Είναι πολύ μάγκας. Του αρέσει να σκαρφαλώνει από δεντράκια. Λοιπόν, όπα. Τι λέει ρε μαλά? Wow, και πού πρέπει να ανέβω τώρα? Είμαι ο μόνος που δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Γίτσες μου. Όχι, ανέβα πάνω ρε. Ρε λόγω τώρα δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Λόγω τώρα. Ωρε φίλε, δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Λοιπόν, επειδή δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Και, όχι, όχι. Λοιπόν, επειδή δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω,
Θα ψάξω, θα συνεχίσω τώρα να παίζω, να ψάξω να δω τι πρέπει να κάνω και θα δω τι τέτοιο και θα... Πες το. Και θα το συνεχίσω στο επόμενο επεισόδιο Far Cry 3. Οπότε από μένα, bye!